Καλώς ήρθες στο κανάλι του Hellenic Coin και σήμερα θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ ωραίο. Θα προσπαθήσουμε να μαντέψουμε την εξέλιξη του Bitcoin. Επικίνδυνο μεν, αλλά θα δούμε κάποια ενδιαφέρον στατιστικά τα οποία ίσως μας βοηθήσουν. Εσύ κάνε όμως από τώρα ένα subscribe το κανάλι για να ενημερώνεσαι αυτόματα κάθε φορά όταν βγάζουμε ένα νέο βίντεο για τα κρυπτονομίσματα και το Hellenic Coin. Ποια θα μπορούσε να είναι η εξέλιξη, ποια θα μπορούσε να είναι η τιμή του Bitcoin? Όλοι θέλουν να προβλέψουν το μέλλον και θα ακούσει και έξω πάρα πολλές γνώμες. Η αλήθεια είναι, στο λέω από τώρα, ότι κανένας δεν μπορεί να προβλέψει το μέλλον και θα το λέω σε κάθε βίντεο το οποίο κάνουμε σε αυτό το κανάλι. Δεν γίνεται αυτό. Δεν είναι κανείς μάντης. Όμως το να μπορεί να προβλέψει κάποιος το τι θα γίνει στα επόμενα χρόνια είναι κάτι που το θέλουμε όλοι. Γι' αυτό προσπαθούμε κάθε φορά να το κάνουμε. Έτσι, αν κάνεις μια αναζήτηση στο Google για να δεις ποια θα μπορούσε να είναι η εξέλιξη του Bitcoin και της αγοράς των κρυπτονομισμάτων, θα βρεις ένα σωρό προβλέψεις και στατιστικές. Και κάποιες από αυτές είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και θα τις δούμε τώρα, γιατί δείχνουν μια συγκεκριμένη συμπεριφορά. Το Bitcoin υπάρχει από το 2009. Και από τότε ξεκίνησε λοιπόν να δημιουργείται σιγά σιγά αυτή η αγορά που έχουμε στο CoinMarketCap και η εξέλιξη των κρυπτονομισμάτων. Αυτή η αγορά εξαρτάται λοιπόν από το Bitcoin και η συμπεριφορά στην τιμή του ήταν για πολλούς πάρα πολύ ενδιαφέρον να την αναλύσουν τα προηγούμενα χρόνια. Και με βάση λοιπόν την συμπεριφορά του παρελθόντος προσπαθούν να προβλέψουν την τιμή του μέλλοντος. Άρα βλέπεις ότι χωρίζουν την αύξηση, την μείωση της τιμής σε διάφορες περιόδους. Κύριο σημείο αναφοράς είναι κάθε φορά το halving. Εδώ στο διάγραμμα μπορείς να το δεις ξεκάθαρα. Βλέπεις το Bitcoin πριν το halving, βλέπεις μετά ένα bull run, βλέπεις πάλι την τιμή του Bitcoin μετά το halving, μετά πάλι ένα bull run. Και το Μάιο του 2020 είχαμε το halving του Bitcoin για ακόμα μία φορά. Άρα πολλοί προβλέπουν να ξανάρχεται μια περίοδος bull run. Και αυτά ακριβώς τα διαγράμματα έχουν δημιουργηθεί πριν φτάσει η τιμή του CoinMarketCap σε αυτά τα επίπεδα. Πριν φτάσει δηλαδή το Bitcoin, για παράδειγμα σήμερα στις $31.000. Πάμε να δούμε κάποια ιστορικά στοιχεία. Στην πρώτη φυσικά αρχική περίοδο δεν υπήρχε halving και τότε κάθε φορά όταν οι miners έβρισκαν ένα block έπαιρναν 50 bitcoin. Όλο αυτό ξεκίνησε 3 Ιανουαρίου το 2009. Το 2012 είχαμε το πρώτο halving, όπου οι miners έπαιρναν πλέον 25 bitcoin ανά block 28 Νοεμβρίου το 2012. Και εδώ υπάρχουν ενδιαφέρον ιστορικά στοιχεία. Όταν ξεκίνησε το halving, η τιμή του Bitcoin ήταν στα $12. Μετά από 100 μέρες αυξήθηκε στα 42 και μετά από ένα χρόνο η τιμή του Bitcoin ήταν στα $964. Ιστορικά στοιχεία τα οποία αναφέρονται εδώ. Το 2016 και συγκεκριμένα 9 Ιουλίου έγινε το δεύτερο halving. Η τιμή του Bitcoin ήταν τότε $663, μετά από 100 μέρες στα 609 και μετά από ένα χρόνο η τιμή ήταν στα $2.550. Και το 2020 λοιπόν στις 11 Μαΐου έγινε το τρίτο halving, όπου οι miners πλέον παίρνουν 6,25 Bitcoin. Η προσφορά λοιπόν μειώνεται ακόμα πιο πολύ στο Bitcoin. Η τιμή βρισκόταν στα $8.740, μετά από 100 μέρες ανέβηκε στα $11.950 και το ερώτημα είναι ποια θα είναι η τιμή μετά από ένα χρόνο. Και αυτό είναι που πολλοί προσπαθούν να προβλέψουν. Εδώ βλέπεις τα halving και βλέπεις κάποιες περιόδους τις οποίες τις έχουν μαρκάρει με το αντίστοιχο χρώμα και πολλοί πιστεύουν ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται. Αν λοιπόν επαναληφθεί, τότε βλέπεις τι μας περιμένει το 2021. Αν φυσικά επαναληφθεί. Και είναι ενδιαφέρον κάθε φορά να το παρακολουθούμε αυτό, γιατί μετά από ένα bull run έχετε πάντα ένα bear market, αρχίζει η αγορά και πέφτει, υπάρχει μια φάση accumulation και μια re-accumulation, δηλαδή η τιμή αυξάνει, πέφτει, εδώ κάπου σταθεροποιείται, αλλά μετά από αυτή την περίοδο ξαναέρχεται ένα bull market. Και είμαστε τώρα σε μια ενδιαφέρον περίοδο, γιατί αυτό εδώ το διάγραμμα έγινε 11 Μαΐου του 2020 και τώρα είμαστε στο Ιανουάριο του 2021. Τι θα συμβεί λοιπόν φέτος? Αυτό είναι το ερώτημα. Θα επαναληφθεί η ιστορία,
θα επιβεβαιωθούν όλα αυτά τα διαγράμματα τα οποία υπάρχουν στο Google, τα έχουν αναρτήσει πολλοί αναλυτές, κάποιοι έχουν προβλέψει ακόμα και την τιμή που θα έχει το bitcoin. Η θεωρία αυτή πάντως είναι ενδιαφέρον και θα πρέπει να την παρακολουθήσουμε. Όπως σου είπα στην αρχή, κανένας δεν μπορεί να προβλέψει το μέλλον, όμως είναι ενδιαφέρον να βλέπεις μια επανάληψη κάθε φορά σε συμπεριφορά της τιμής του bitcoin. Και εφόσον λοιπόν το bitcoin έχει αυτή τη συμπεριφορά, γνωρίζεις πάρα πολύ καλά ότι μπορεί να ανεβάσει και ανεβάζει όλη την αγορά των κρυπτονομισμάτων. Θα με ενδιαφέρει η άποψή σου, γι' αυτό γράψε στα σχόλια τι πιστεύεις εσύ ότι θα συμβεί το 2021. Θα επαναληφθεί η ιστορία ή δεν πιστεύεις σε τέτοια διαγράμματα? Είμαστε πάντως σε μια αγορά η οποία μόλις πρόσφατα ξεπέρασε το 1,3, όμως επειδή ακριβώς η αγορά αυτή βρίσκεται σε αυτά τα επίπεδα, υπάρχουν πάντα μεταβολές στην τιμή και αυτό είναι ένα συνήθις φαινόμενο. Εμείς στο κανάλι του Hellenicoin παρακολουθούμε τα νέα και τις εξελίξεις και προσπαθούμε να σε ενημερώσουμε με απλό τρόπο όσο το δυνατό καλύτερα μπορούμε. Γι' αυτό κάνε ένα subscribe το κανάλι για να ενημερώνεσαι αυτόματα κάθε φορά όταν βγάζουμε ένα νέο βίντεο. Στην περιγραφή θα βρεις και συνδέσμους για τους υπόλοιπους μας λογαριασμούς. Ακολούθησέ μας στο Facebook, στο Instagram, στο Twitter για να λαμβάνεις εσύ την ενημέρωση για το Hellenicoin και γενικότερα για τα κρυπτονομίσματα. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σου!